Γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε σε ένα νέο βίντεο. Στο σημερινό βίντεο είμαι μαζί με τον Αντώνη. Γεια σου Αντώνη, τι κάνεις? Πολύ καλά. Και σήμερα ήρθαμε να προπονηθούμε στα σουτς και στα πέναλτι. Βέβαια δεν έχουμε τερματοφύλακα σήμερα, επειδή ένας φίλος του φιλαράκου μου εδώ πέρα, το Αντώνη, μας έστησε. Ονόματα δεν λέμε και γέννης δεν θίγουμε. Όπως το λέει, συμφωνώ. Και έχουμε μια μπάλα δικιά μας του Αντώνη. Και σήμερα ήρθαμε στο πάρκο Κορυδαλού, όπως γνωρίζετε εδώ πέρα. Έχει φτιαχτεί, μας το έφτιαξε ο Δήμος, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και σήμερα θα κάνουμε πεναλτάκια και free kicks όπως σας το είπα, μαζί με τον Αντώνη. Και αρχίζουμε το πρώτο free kick του Αντώνη. Ο Αντώνης ρισκάει τη ζωή του με ένα free kick από το κέντρο. Άμα δεν μπει. Τι έχεις να πεις? Άμα δεν μπει ο Χουσέιν είναι γκέι. Okay. Ωραία. Επειδή θα το χάσει έξω, αλλά τέλος πάντων. Πάμε. Σουτ. Όχι ρε φίλε, έγλειψε το δοκάρι ρε φίλε. Παιδιά, εγώ που έχω σπασμένο χέρι. Είμαι γκέι παιδιά, βλέπετε εδώ πέρα. Τώρα ένα, πάμε. Το άλλο. Ο Αντώνης τώρα θα κάνει ένα κανονικό free kick. Στήσε την μπάλα σου καλά. Ωραία, την έστησες. Και τώρα παίρνει φορά. Ο Κεντέρης, ναι. Πάμε, Κριστιανό Ρονάλντο. Πάμε, σουτ. Και η μπάλα φεύγει έξω στο 90-2. Πενάλτι, όπα. Αυτό ήταν πολύ καλό. Έτσι δεν είναι, Αντώνη? Με άδειο θέμα τα βάζεις όλα. Αλλά μετά, αυτό το έλεγα μάλλον. Με την καινούρια φόρμα του Αντώνη, Barcelona fan. Χάσαμε 3-2, βλέπατε το μάτς πόσο στημένο ήτανε. Για να δούμε το τρίτο free kick του Αντώνη. Μας κάνει γκριμάτσες εδώ πέρα, πάμε, σουτάρουμε. 3-2-1, έρχεται ο Αντώνης, παίρνει φορά, σουτάρει. Και στο κέντρο ο τερματοφύλακας θα το πιάνε μαρκή άμμουλα, ξέρεις. Παιδιά, από μακριά, από το άλλο τέρμα έως το άλλο τέρμα, πάμε, σουτ. Την έστειλε στα πουλιά. Και ένα πουλί έχασε τη ζωή του. Έλα Αντώνη. Αυτό δεν θα το βάλω, θα το κόψω. Ο Αντώνης θα σουτάρει από εδώ τώρα. Πάμε Αντώνη. Ετοιμάσου, ελπίζω να μπει. Σουτάρει. Πολύ καλό. Αν ήταν λίγο πιο δυνατά, πιστεύω ο τερματοφύλακας δεν θα το πιάνε. Έλα ένα παρηγισμό από τον Αντώνη. Πού πας? Μπαρτσελόνα και Ρονάλντο φαν. Έλα ένα παρηγισμό στην κάμερα. Σας πατάει όλες παιδιά. Όποιος θέλει ένα 2v2 με εμάς, ερχόσαστε. Εγώ βέβαια είμαι με το σπασμένο χέρι και δεν μπορώ να κάνω κάτι, γι' αυτό μου κάνω μόνο shoots. Αντώνη, πάμε στο έκτο free kick. Πάμε στα 2 πέναλτι. Πάμε στα 2 πέναλτι παιδιά τώρα. Και θα κάνουμε πέναλτι από Ελφο Ρεάλ Μαδρίτης. Πάμε. Λοιπόν, Χουσέιν, θες να βαρέσει ωραία πέναλτι ή είναι που θα θέλω να κάνω ωραία? Βασικά θέλω για εσένα εκείνο το γάμα από το δεξί παράθυρο του τέρματος. Θα με χαρίσει αν το κάνεις και τους spectators βέβαια και τους fans. Πάμε. Ωραία, πάμε λίγο πιο πέρα. Πάω λίγο πιο πίσω. Πάμε. Σουτάρει. Παίρνει φορά. Δυνατή φορά. What a goal! What a goal for Adonis! What a goal! End of match. Σουτάρει την μπάλα στα πουλιά, στα περιστέρια. Αντώνη, έλα να σου πω. Τι έχεις να πεις για το πέναλτι σου? Εντάξει, δεν είναι αρκετά καλύτερα. Έχω βάλει και καλύτερα, αλλά πολύ ωραία. Έχει βάλει και καλύτερα παιδιά, να ξέρετε από το. Έχει πάρει πολύ γωνία λέει. Έχει πιάσει και δικτάκι. Πάμε το δεύτερο πέναλτι. Περίμενε. Πάμε. Παίρνει φόρα από την αριστερή μεριά. Σουτάρει με το Το παιδί ρε φίλε χάνει open goal ρε φίλε. Τι έκανε? Δεν πειράζει. Υγεία, φιλάκια μου, φιλαράκια μου. Η προσπάθεια πάντα μετράει. Θέλει να πάρει το σοβαρό του πέναλτι. Πάμε να το δούμε. Παίρνει φόρα. Σουτ. Πολύ. Δεν ήταν καλό. Στο κέντρο βρίσκει η μπάλα. Αλλά επειδή δεν έχει τερματοφύλακα παιδιά, είναι και αυτό το θέμα. Το τελευταίο και μετά αρχίζω εγώ με το σπασμένο μου χέρι. Πάμε. Σουτάρει. Και πάλι στο κέντρο. Τώρα γωνία. Τι έχεις να πεις Αντώνη μου? Poor performance. Εντάξει, οκ. Poor performance, δεν ήταν κορδόνια για να γίνει πιο σφιχτά. Τώρα. Λοιπόν, και τώρα εδώ πέρα η ώρα να μου κάνει Χουσέιν 2-3 στάκια και μετά θα κάνει μόνος του να δούμε πώς θα μου βάλει. Τώρα θα παίξω πολύ καιρό τέρμα. Αλλά πάμε. Το έχω παιδιά. Για σας θα βάλω και πενάλτι και free. Από τι να αρχίσω Αντώνη μου? Ό,τι γουστάρει. Ωραία. Για αρχή ας αρχίσουμε με free kick γιατί να ζεσταθώ λίγο. Πάμε. Δεν ξέρω αν μου φαίνομαι, δεν ξέρω. Το βαράω από εδώ.
Για σας παιδιά, με το σπασμένο χέρι θα βάλω γκολ. Έτοιμος Αντώνη? Γεννήθηκα. Ωραία, πάμε. Πιστεύεις στον εαυτό του. Πάμε, σουτάρουμε. Όχι, δίπλα το δοκάρι. Παιδιά, δεν φοράω και ποδοσφαιρικά, να ξέρετε σήμερα. Ναι, μην μιλάς, δεν σε ακούει κανείς. Έλα. Παιδιά, για σας αυτό δεν γίνεται άλλο. Φίλε, τι πιάνει? Έλα, ξανά. Παιδιά, λουκ. Αυτό δεν το είδατε. Ήθελα να το κάνω εξωτερικό. Και τώρα πάμε στα πέναλτις. Πάμε. 2 κάνει, 2. Εσύ κάνεις 4. Ναι, και 2 χωρίς τέρμα. Ωραία, πήγαινε. Το βάλεις σου Σέιν. Πιστεύω ναι. Πάω να Θα πω πιάσεις κάτι στην στην κάμερα. Ωραία. Mind games λοιπόν, mind games. Ο Χουσέιν δεν το έχει, κλαίει μετά και... Κλαίει όπως πάντα, Πάμε. Για δεν κλαίω, τώρα θα του πάρω εκδίκηση. Για το 0 γκολ που μου από το φάουλ έβαλα ένα, κάτω. Έλα να βάλω τώρα ένα πέναλτι. Είσαστε έτοιμοι? Πάμε. 1, 2, 3. Έτοιμος? Πάμε. Wow, παιδιά, πολύ καλό σουτ από τον Χουσέιν 9. Μου δίνει το respect. Από εκεί το θέλει. Πάμε. Έτοιμος. Δείτε παιδιά, για σας. Ω, παιδιά, πολύ καλό. Πάρα πολύ καλό. Φοβάται την μπάλα, να ξέρετε. Παιδιά, πολύ καλό γκολ, να ξέρετε. Κάντε... Ακουμπάει τα τέτοια λες και θα... Έτοιμος. Παιδιά, αν το βάλω θα κάνετε εγγραφή. Αν δεν το βάλω θα κάνετε like. Πάμε. Ναι ρε φίλε. Μια εγγραφή παιδιά. Παρακαλώ, ένα like και ένα subscribe. Το αξίζω. Γιατί έβαλα όλα τα πέναλτι και αυτός τίποτα δεν έβαλε. Έλα, συνέχισε. Ναι, σκατά θα πω. Πάμε. Έτοιμος. Ναι. Ω παιδιά, τι γκολάρα ήταν αυτή ρε φίλε. Και δυνατό. Παιδιά πέθανε. Ένα λεπτό να σας το δείξω στην κάμερα. Έτσι ξέρει μαλάκα. Αντώνη, είσαι καλά? Έχω αλλάξει γιατρό. Εδώ πέρα χτύπησε παιδιά. Δίπλα, θα σας και το άλλο παιδιά. Εντάξει παιδιά. Παιδιά, κλαψουρίζει το παιδί. Λέει ότι δεν μετράει και τέτοια. Πάμε ένα free kick. Free kick βέβαια. Θέλει Declan Rice. Με λέει κορίτσι τώρα, θα σου πάρω εκδίκηση. Έτοιμος. Πάμε. Παιδιά, έκανα Valverde. Ήθελα να δοκιμάσω κάτι. Ναι, εγώ φταίω. Παιδιά, φοράω και αντίτας. Φανταστείτε, αυτός φοράει ποδοσφαιρικά. Έτοιμος. Ναι. Βαράω. Πάρα. Αλάχου Ακμπάρ. Αλάχου Ακμπάρ. Εδώ πέρα μου πέφτει το κινητό και να ξέρετε είναι γκολ. Ω, έπεσε η κάμερα. Συγγνώμη παιδιά. Έπεσε η κάμερα. Αν δεν το είδε αυτή η κάμερα, εγώ θα φύγω. Έλα κάνε ρε. Ένα δίπλο. Το τρώω όλη την ώρα ρε φίλε, είναι σκατό. Έτοιμος. Ναι. Παιδιά πάμε, τι κλαράκι. Και λοιπόν, παιδιά, εδώ πέρα, μισό να γυρίσω την κάμερα. Εδώ με βλέπετε όλοι, λοιπόν. Με το Χουσέιν Χαλίλ, λοιπόν. Γεια σου παιδιά. Κάνουμε το outro αυτό του βίντεο, εδώ, με το Χουσέιν Χαλίλ. Τι κάνουμε? Το outro αυτό του Κλείνουμε. βίντεο. Ναι, κλείνουμε. Παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Κάντε like και εγγραφή για επόμενα βίντεο. Γεια σας. Παιδιά, θέλω να πω και κάτι εγώ. Να ξέρετε, το καλοκαίρι θα έρθει ένα απίστευτο βίντεο μαζί με τον Αντώνη και τον Σάβα και τον Άλεξ. Θα πάμε στο μεγάλο γήπεδο του Κορυδαλού. Λέγεται ΕΑΚ. Και
θα τραβήξουμε βίντεο εκεί πέρα και θα κάτσει ο φιλαράκος μας εδώ πέρα τέρμα. Θα κάτσεις τέρμα. Ναι, λέει. Σας το υπόσχομαι, παιδιά, όταν γίνω καλά θα τρέχω, θα κάνω και τέτοια. Και επειδή έσπασα την κλίδα μου, όλοι θα αναρωτήσετε βέβαια πώς το έσπασα. Έπαιζα μπάλα, έπεσα κάτω και το έσπασα. Είναι απλό. Ένα like και ένα subscribe. Σας παρακαλώ, θέλω να φτάσουμε στους 500 subscriber. Αυτό ήταν το βίντεο, ελπίζω να σας άρεσε. Και αυτό. Στους 500 είπες. Στους 500 στόχους, ναι. Στους 1000 έχετε τρομερή βίντεο, άρα πάμε σε άλλη πόλη. Αλλού. Πάμε σε άλλη. Όχι, θες να πάμε σε άλλη πόλη. Στους 1000 όμως. Στους 1000, παιδιά. Στους 1000 θα πάμε σε άλλη πόλη. 100%. Εάν δεν πάμε σε άλλη πόλη, κάντε με μπλοκ. Δεν ξέρω τι θα μου κάνει. Καλή συνέχεια. Unsubscribe. Αυτή είναι η βλακία που λέει. Αυτό ήτανε. Γεια σας. Θα κάνω ένα βολέ. Εντάξει. Από εκεί βολέ ρε μάλλον. Δεν ξέρω όπου πάει. Παιδιά, μπορεί να πάει η μπάλα στο Θεό. Αν πάει στο δεξί δεν ξέρω. Ω! Πολύ καλό. Αλλά... Γίνα και σούταρε, εκεί σούταρε. Παιδιά, σούταρω, από πού πάει. Έκανα μύτη.